ψυχή του τεράστιου Θεόδωρου Κολοκοτρώνη πλανιέται ανάμεσά μας. Μην ξεχνάς, γέ μου, πως εμείς ψοφλήσαμε πια. Ως εδώ ήταν. Η πολύπαθη ρωμιοσύνη στηρίζει την ύπαρξή της στη λεβεντιά σας. Δόξα και τιμή ανήκει σε όλους τους γνωστούς και άγνωστους ήρωες του 21, την ιερή τούτη ώρα για τους οποίους είμαστε υπερήφανοι, γονατίζοντας μπροστά τους, προσφέρουμε την αιώνια ευγνωμοσύνη μας, τον θαυμασμό για το ωραιότερο δώρο που μας χάρισαν, την ελευθερία. Σε αυτούς που τα δώσαν όλα, χωρίς να πάρουν τίποτα. Διαβεβαιώνουμε δε πως το παράδειγμά τους θα μας εμπνέει, θα μας καθοδηγεί και τους υποσχόμαστε ότι θα φανούμε άξιοι απόγονοι, άξιων προγόνων και ότι θα προσπαθήσουμε και εμείς να στήσουμε και πάλι μες στο ουράνιο θείο φως μια Ελλάδα τρεις μεγάλη. Ευχαριστώ πολύ. Θα καλωσορίσουμε σήμερα το σχολείο, έχουμε τη χαρά και την τιμή να καλωσορίσουμε σήμερα το σχολείο Ουγέτρινη Γενάτσινε του Βελιγραδίου και με χαρά καλωσορίζω τη συνάδελφο καλλιτεχνικών, την κυρία Σλάβιτσα Τότορης. Καλησπέρα, καλή φίλοι. Vaša ekscelencijo, mi smo učenici osnovne škole Ujedinjene nacije iz Beograda. Članovi smo likovne radionice nastavnice Slavice Todorić. Pripremili smo duhovni program Riznica duha svetoga Atos, koji posvećujemo našoj viševekovnoj pravoslavnoj braći Grcima i monasima sa Svete Gore, koji se danonoćno mole za mir u cijelom svijetu. Program se sastoji od likovne izložbe sa naslikanih svih 20 manastira na ostrvu Atos. Učenica 8. razreda Sofija Carević će uručiti lični dar vašoj ekscelenciji, sliku Sveti duh štiti Grčku. Uz likovnu izložbu pripremili smo i priredbu Molitva o Svetom duhu, govori Mihajlo Tomić i kratki istorijski zapis o svakom manastiru govore učenici koji su iscrtali uz muzičku pozadinu Agni Parthene. Οι μαθητές και μαθήτριες του σχολείου Ουγέτρινη Γενάτσινε του Βελιγραδίου, με επικεφαλής την κυρία δασκάλα καλλιτεχνικών, κυρία Σλάβιτσα Τότορης, θα παρουσιάσουν το πρόγραμμα Άγιο Όρος Άνθος, με τους αδελφούς μοναχούς του Αγίου Όρους, οι οποίοι νυχθημερών προσεύχονται για ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Το πρόγραμμα συμπεριλαμβάνει έκθεση ζωγραφικής με εικόνες, καλύπτοντας και τα 20 μοναστήρια, τα υπάρχοντα της Αθωνικής Χερσονήσου, με την αμέριστη βοήθεια της παράσταση της κυρίας Σοφίας Τσάρεβιτς, εκπαιδευτικού της 8ης τάξης. Κάθε μαθητής θα κάνει ιστορική περιγραφή κάθε μονής με μουσική υπόκρουση Αγίας Παρθένου, εκθέτοντας το έργο. Ο μαθητής της 7ης τάξης Μιχαήλο Τόμιτς θα ψάλει το Κύριε Λέησον. Όλα τα έργα των παιδιών θα γίνουν δωρεά στην Ελληνική Πρεσβεία του Βελιγραδίου και στον αξιότιμο κύριο πρέσβη, τον οποίο κύριο Ηλία Ηλιάδη, ο οποίος για διάφορους λόγους απουσιάζει σήμερα, θα γίνει δωρεά το έργο το Άγιο Πνεύμα, φυλά την Ελλάδα και θα τα παραλάβει η κυρία Πρόξενος, κυρία Κουλούση. Ευχαριστώ. Μονή Μεγίστη Σλάβ. Care nebeski, utešitelju, duše istine, koji si svuda i sve ispunjavaš, riznicu dobara i davaoče života, dođi, useli se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše naše. Μονή Μεγίστη Σλάβ. Manastir Velika Lavra je najstariji i prvi u hijerarhiji među svetogorskim manastirima. Nalazi se na jugoistoku Svete Gore na lokalitetu zvanom Melana. Osnivač mu je sveti Atanasije Atonski, sa kojim počinje veliki uspon svetogorskog monaštva.
Veliki podstrek ustanka na Peloponezu dogodio se 25. marta 1821. godine, kada je patrijarh Germanus blagoslovio zastavu ustanka u manastiru Velika Lavra. Hvala. Μονή Μεγίστης Λαύρας. Η αρχαιότερη και πρώτη στην ιεραρχία μεταξύ των αγιορείτικων μονών. Βρίσκεται νοτιοανατολικά του Αγίου Όρους. Η ιδρυτής φέρεται να είναι ο Άγιος Αθανάσιος ο Αθωνίτης, με τον οποίο αρχίζει η μεγάλη ανάπτυξη του μοναστικού βίου. Είναι εκείνος ο οποίος εισήγαγε στην πράξη τον όρο κοινόβιο ως σύστημα και τρόπο ζωής, όπου οι μοναχοί αρμονικά συνεργάζονται μεταξύ τους και κεφαλή αυτό θεωρείται ο ηγούμενος. Υπάρχει αλληλουχία μεταξύ της μονής της Μεγίστης Λαύρας με το μοναστήρι της Αγίας Λαύρας στην Πελοπόννησο, όπου το Μάρτιο του 1821 ο παλαιόν πατρόν Γερμανός ευλόγησε το λάβαρο της Επανάστασης και ξεκίνησε ουσιαστικά η επανάσταση του υπόδουλου ελληνικού έθνους. Μονή Βατοπεδίου. Manastir Vatopet i drugi u hijerarhiji manastira Svete Gore. Sagradile se do u drugoj polovini 10. veka 3 monaha, Antonije, Nikola i Anastasija. Prema drugom predanju, manastir je predigao vizantijski car Arkadije u spomen Presvetoj Bogorodici, kojom je na čudesan način spasila sina od brodova. Dete je pronađeno u grobu Kupine, pored plaža po kojoj je manastir dobio ime. Postoji nekoliko čudotvornih ikona u manastiru. U Vatopetski manastir je veruje se pod velikom zaštitom Presvete Bogorodice, koja u njemu živjela do smrti i vaznesenja na nebo. Μονή Βατοπεδίου. Είναι το δεύτερο στην ιεραρχία μοναστήρι του Αγίου Όρους, το οποίο χτίστηκε το δεύτερο μισό του 10ου αιώνα. Θυμολογείται ότι ονομάστηκε έτσι από την πεδιάδα των Βάτων που γειτονιάζει με τη Μονή. Οι ιδρυτές θεωρούνται ότι μοναχοί ο Αντώνιος, Αθανάσιος και Νικόλαος. Άλλη παράδοση αναφέρει ότι κοντά στο σημείο εκείνο στην παραλία συγκεκριμένα προσάραξε κάποιο καράβι, το αυτοκράτορο Αρκαδίου, και ενώ κάποια από τα παιδιά του εξαφανίστηκε μέσα στην αναταραχή, με θεϊκή προστασία βρέθηκε σώρο και αυλαβές στα βράχια. Ως ευγνωμοσύνη χτίστηκε το ελόγο μοναστήρι που είναι αφιερωμένο στην Παναγία, Μονή Βύρων. Manastir Viron se nalazi na severističnoj obali Svete Gore, izrađen u 10. veku. Osnivači su mu gruzijski vladar Jovan i njegov sin Jeftim. Kako su mu osnivači bili Gruzini, a stari naziv za Gruziju je Ivanija, manastiru su dali ime Viron. Η Μονή Βύρων είναι χτισμένη βορειοανατολικά του Αγίου Όρους, κατασκευάστηκε στο τέλος του 10ου αιώνα. Στην ιεραρχία του Αγίου Όρους καταλαμβάνει την τρίτη θέση. Ιδρύθηκε από τον μοναχό Ιωάννη τον Τουρνίκιο τον 8ο αιώνα, διότι οι μοναχοί κατάγονταν από την Ιγυρία, σημερινή Γεωργία, προερχόμενοι από τη Μεγίστη Λαύρα και έχει ρώσικες επιρροές. Τα κτίρια της αυλής σχηματίζουν τετράπλευρο, όπου εκεί ξεχωρίζουν τα κελιά των μοναχών, ο χώρος διοίκησης, ο πύργος, το αρχονταρίκι, το σκευοφυλάκι και ο παύλα βιβλιοθήκη. Στην πλευρά εισόδου υπάρχει μικρή εκκλησία με εικόνα της Πατέρου Μαρίας, Μονή Χιλιανδαρίου. Hilandar. Hilandar je jedini srpski manastir na Svetoj Gori. Sazidao ga je Georgije Hilandaris, a obnovili su ga prvi srpski arhijepiskop Sava i njegov otac Simeon 1198. godine. Manastir je najviše pomogao kralj Milutin Nemanjić, koji je finansirao podizanje manastirske crkve koja je posvećena vavedenju Presvete Bogorodice. Pored mnogih dragocenosti koje manastir čuva, do 1896. godine u manastiru se čuvalo i Miroslavljevo evanđelje koje je od strane manastirske braće poklonjeno kralju Aleksandru Obrenoviću. U manastiru se i pored Miroslavljevo evanđelja čuva i čudotvorna ikona Bogorodice Ručice koju je Sveti Sava donao sa svog poslednjeg putovanja u Persiju. Manastir je 2004. godine zadesio požar u kojem je izgorelo skoro po pola manastirskih kompleksa.
Μονή Διαδαρίου. Στις παλιές γραφές αναγράφεται ως σέρβικη μονή και βρίσκεται στο βόρειο μέρος του Αθωνικού όρους. Απαρτίζεται από ορθόδοξους μοναχούς και υφίσταται περισσότερο από 1000 χρόνια. Στο τρίτο πόδι της Χερσονήσου της Χαλκιδικής. Εικάζεται πως ονομάστηκε έτσι από τα χειλά